Τώρα εύλογα εσύ απορείς τι δουλειά έχει μια διαιτολόγος-διατροφολόγος να μιλάει για το investment βλέποντας αυτό το εξώφυλλο και αυτό το τίτλο για την απόψινή εκπομπή. Όμως θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ πώς αν θα επιλέξεις κάτι να καταναλώσεις μπορεί να σου κοστίσει λεπτά ζωής ή αντίστροφα εάν επιλέξεις κάτι διαφορετικό να καταναλώσεις να σου κερδίσει λεπτά ζωής? Πώς λοιπόν επενδύεις σε κρυπτονομίσματα, μετοχές, NFTs κτλ. Μήπως ήρθε η ώρα να επενδύσεις και στον εαυτό σου έτσι ώστε να ζεις πιο υγιής, περισσότερα χρόνια, αλλά και να έχεις ένα καλύτερο περιβάλλον και βιώσιμο? Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για τα αποτελέσματα μιας νέας μελέτης η οποία μας δείχνει πως μικρές στοχευμένες διατροφικές αντικαταστάσεις μπορούν να μας χαρίσουν περισσότερα χρόνια ζωής αλλά και περισσότερη υγεία. Η μελέτη λοιπόν πραγματοποιήθηκε στο Πανεπιστήμιο του Michigan, σύμφωνα με την οποία αν καταναλώσεις ένα hot dog μπορεί να σου κοστίσει 36 λεπτά υγιούς ζωής. Ενώ εάν επιλέξεις μια μερίδα ξηρών καρπών μπορεί να κερδίσεις 26 λεπτά υγιούς ζωής. Οι ερευνητές εκτίμησαν 5.800 τρόφιμα για να δουν την επίδραση που έχουν τόσο στις νόσους των ανθρώπων αλλά και την επίδραση που έχουν στο περιβάλλον. Τα αποτελέσματα της μελέτης έδειξαν πως αν αντικαταστήσουμε μόλις το 10% των προσλαμβανόμενων ημερήσιων θερμίδων μας σε επεξεργασμένα κρέατα και βοδινό με φρούτα, λαχανικά, όσπρια, ξηρούς καρπούς αλλά και κάποια θαλασσινά, μπορούμε να μειώσουμε το διατροφικό αποτύπωμα σε άνθρακα για το περιβάλλον κατά 1/3 και να κερδίσουμε 48 λεπτά υγιούς ζωής. Ωστόσο, στόχος της μελέτης ήταν επίσης να δούμε ποια τρόφιμα είναι ωφέλιμα για τον άνθρωπο, αλλά ωφέλιμα και για το περιβάλλον. Διότι υπάρχουν τρόφιμα τα οποία μπορεί να κάνουν καλό στην υγεία μας, αλλά να έχουν μεγάλη αρνητική επίδραση στο περιβάλλον, όπως και αντίστροφα να είναι λιγότερο ωφέλιμα για την υγεία μας, αλλά να κάνουν καλό στο περιβάλλον. Στην αιώνια διαμάχη κρεατοφαγικών έναντι χορτοφαγικών διαιτών, οι ερευνητές συστήνουν να μειώσουμε την κατανάλωση σε τρόφιμα τα οποία έχουν μεγάλη αρνητική επίδραση για το περιβάλλον αλλά και για την υγεία μας. Τέτοια είναι τα επεξεργασμένα κρέατα, το βοδινό, το αρνί, το χοιρινό, κάποια θαλασσινά, όπως για παράδειγμα οι γαρίδες, αλλά και τα λαχανικά θερμοκηπίου και να αυξήσουμε την κατανάλωση σε τρόφιμα τα οποία είναι ευεργετικά για την υγεία μας, όπως είναι φρέσκα φρούτα και λαχανικά, προσοχή, τα οποία έχουν καλλιεργηθεί σε μποστάνια, αγρόκηπους, χωράφια ή λαχανόκηπους και όσπρια, ξηρή καρπή και κάποια θαλασσινά που έχουν την ελάχιστη δυνατή επίδραση για το περιβάλλον. Τα αποτελέσματα αυτής της μελέτης έδειξαν πως μικρές στοχευμένες διατροφικές αντικαταστάσεις μπορούν να παρέχουν μια ισχυρή και εφικτή στρατηγική για τα μέγιστα ωφέλη τόσο για την υγεία μας αλλά και για το περιβάλλον. Άρα λοιπόν συνοψίζουμε ότι ακολουθώντας μια υγιεινή και ισορροπημένη διατροφή και πάλι εδώ συναντάμε το μοντέλο της μεσογειακής διατροφής. Εάν δεν έχεις δει το επεισόδιο για τη μεσογειακή διατροφή μπορείς να το δεις εδώ. Έχουμε τα μέγιστα ωφέλη για την υγεία αλλά και για το περιβάλλον μας. Τώρα, όσον αφορά στην κατανάλωση ή όχι κρέατος, θα σε συμβούλευα να αποφύγεις τα επεξεργασμένα κρέατα και να επιλέξεις μικρές φάρμες ζώων όπου γνωρίζεις ότι τα ζώα δεν τρέφονται με αντιβιωτικά και με ορμόνες για τη γρήγορη ανάπτυξή τους. Αντίστοιχα λοιπόν θα σου πρότεινα να μην επιλέγεις ψάρια ιχθυοτροφείου ή θαλασσινά, αλλά ανοιχτής θαλάσσης. Το ίδιο ισχύει και για τα φρούτα και για τα λαχανικά. Προτίμησε από μικρά μποστάνια, χωράφια, λαχανόκηπους και όχι θερμοκηπίου. Στο σημείο αυτό θέλω να θυμίσω ότι ο πλούτος σου είναι η υγεία σου. Άλλωστε στα αγγλικά η λέξη πλούτος είναι wealth, ενώ η λέξη υγεία είναι health. Wealth is your health. Το μόνο που αλλάζει είναι ένα γράμμα. Από W γίνεται σε H. Άρα λοιπόν επένδυσε στο να τρως σωστά και υγιεινά. Έτσι ώστε να ζεις και περισσότερα χρόνια, να είσαι και υγιής, αλλά και να έχεις ένα ποιοτικά βιώσιμο περιβάλλον. Άλλωστε, θα έχεις παρατηρήσει ότι ο οργανισμός μας έχει ανάγκη από τρόφιμα τα οποία είναι θρεπτικά. Γι' αυτό το λόγο μας χορταίνουν σε μικρότερες ποσότητες. Δηλαδή είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά και χαμηλά σε θερμίδες. Ενώ αντίστροφα, ίσως έχεις παρατηρήσει ότι αν καταναλώσεις ένα μπέργκερ και πατάτες μετά από 1-2 ώρες, πεινάς πάρα πολύ, διότι είναι φτωχά σε θρεπτικά συστατικά αυτά τα τρόφιμα, να είναι πλούσια σε λίπος, σάκχαρα και αλάτι.
Αν σου άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάνε like και share με τους αγαπημένους σου. Εάν δεν έχεις εγγραφεί στο κανάλι μου, κάνε το τώρα και πάτσε την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι για τα επόμενα επεισόδια. Εάν έχεις απορίες ή σχόλια σχετικά με αυτό το επεισόδιο, μπορείς να τα αφήσεις κάτω από αυτό το βίντεο και θα σου απαντήσω άμεσα. Εάν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις εδώ. Τέλος, μπορείς να με ακολουθήσεις σε Facebook, Instagram, TikTok, αλλά και LinkedIn. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!